αυτές τις επιλογές και τις προσθήκες στις σελίδες? Η απάντηση σε αυτό το ερώτημα είναι όχι, αφού τα χέρια μας λύνει η επιλογή Annotated Links. Έτσι, αν η χρήστης Μαρία Παπ θέλει να μοιραστεί τις επιλογές της και τις αλλαγές που έχει κάνει στη σελίδα www.papasoteriou.gr συμπεριλαμβανομένων sticky notes, highlights και όποιες άλλες προσθήκες έχει κάνει, αρκεί να κάνει το συγκεκριμένο bookmark της Annotated Link. Μία ακόμη ευκολία είναι η δικτύωση μέσω του Diigo. Η χρήστης Μαρία Παπ επιθυμεί να κάνει follower την Taff H. Consta. Σύμφωνα με τα κοινά τους ενδιαφέροντα, την κατατάσσει στην κατηγορία Personal. Επομένως, τώρα που θέλει να κάνει μια συζήτηση μαζί της, τη στέλνει «Γεια σου, τι κάνεις?» και αντίστοιχα η Taff H. Consta μπορεί να απαντήσει. Έτσι ο χρήστης μπορεί να δημιουργήσει το προσωπικό του περιβάλλον μάθησης με τους ανθρώπους που ο ίδιος έχει επιλέξει και να συνομιλεί μαζί τους. Στα πλαίσια της ενότητας 5 του βιβλίου πληροφορικής της πρώτης γυμνασίου, ο καθηγητής θα δημιουργήσει ένα group μέσω της επιλογής Create a Group, στο οποίο θα συμμετέχουν όλοι οι μαθητές της τάξης και θα έχει θέμα τις θετικές και αρνητικές επιπτώσεις της χρήσης του ηλεκτρονικού υπολογιστή στην καθημερινή μας ζωή. Ο καθηγητής θα ονομάσει το group «Επιπτώσεις υπολογιστή» και στο πεδίο description θα γράψει το θέμα που έχει αυτό το group. Τέλος, επιλέγει κατηγορία, το private για το ποιος έχει πρόσβαση, το by invitation only για τον τρόπο με τον οποίο κάποιος μπορεί να γίνει μέλος και το only group moderator για να μπορεί να στείλει πρόσκληση μόνο ο καθηγητής για νέα μέλη. Αυτό το group είναι καθαρά για εκπαιδευτικούς λόγους, γι' αυτό και επιλέγουμε να είναι σε έναν κλειστό ενδοταξικό κύκλο. Τώρα ο καθηγητής θα στείλει πρόσκληση σε όλους τους μαθητές της τάξης μέσω των email τους για να γίνουν μέλη του group. Αφού οι μαθητές γίνουν μέλη του group, καλούνται στα πλαίσια της δραστηριότητας να ψάξουν να βρουν άρθρα σχετικά με τη χρήση των υπολογιστών και τις επιπτώσεις τους, να επισημάνουν τα πιο σημαντικά κατά τη γνώμη τους σημεία και να τα αναρτήσουν στο group. Για παράδειγμα, η χρήστης Μαρία Παπ βρήκε μία σελίδα όπου αναφέρεται μία από τις αρνητικές επιπτώσεις της χρήσης των υπολογιστών από άτομα με μοιοπία. Αφού κάνει bookmark αυτή τη σελίδα στο group, επιλέγει τα πιο σημαντικά σημεία, τα κάνει highlight και αν θέλει προσθέτει κάποιο sticky note. Με αυτόν τον τρόπο τα bookmarks ενός group γίνονται μια αποθήκη συλλογικής έρευνας. Επίσης, όπως μοιραζόμαστε τα bookmarks σε ένα group, μπορούμε να μοιραζόμαστε και τα snapshots των σελίδων μας. Έτσι, η χρήστης Taff H. Consta, που είναι και αυτή μέλος του group, μπορεί να διαβάσει το άρθρο που ανάρτησε η συμμαθήτριά της Μαρία Παπ. Μπορεί τώρα με την χρήση των group sticky notes να προσθέσει κάποιο σχόλιο και να ξεκινήσει μια συζήτηση όλων των μελών σχετικά με το θέμα του άρθρου. Όσον αφορά τα tags, ο καθηγητής που είναι ο διαχειριστής του group μπορεί να προσδιορίζει ένα σύνολο από προτινόμενα tags για το group, προκειμένου να επιβάλλει μια συνέπεια στα ονόματα των tags, π.χ. θετικές επιπτώσεις και αρνητικές επιπτώσεις. Όσον αφορά τη χρήση του Diigo στη διδακτική της πληροφορικής, σαν καθηγητές θα μπορούσαμε να αναθέσουμε στους μαθητές μια εργασία για την ιστορία της πληροφορικής. Χωρίζουμε την τάξη σε 5 ομάδες ώστε κάθε μία να μελετήσει μία δεκαετία. Τα μέλη της κάθε ομάδας θα δημιουργήσουν group στο Diigo σχετικό με το θέμα τους. Θα εντάσσουν σε αυτό τις σελίδες που σχετίζονται με την εργασία τους και θα επικοινωνούν μεταξύ τους.